Ήθελα να κάνω βίντεο σήμερα, πολύ νωρίτερα, αλλά δυστυχώς με ταλαιπώρησε η Amiga μου. Την έχω ανοίξει για πολλοστή φορά και έχει χαλάσει για τρίτη φορά ξανά. Βρήκα την αιτία, τελικά η αιτία δεν ήταν η ίδια η Amiga, αλλά ήταν οι δίσκοι που είχα. Αυτός εδώ είναι από το 2009 και αυτός εδώ είναι από το 2007. Ξεψύχησε πρώτα αυτός. Μου έδωσε την εντύπωση ότι αυτός δουλεύει, γιατί το έβαλα και δούλευε μόνο του. Και τα δύο μαζί ανάβαν τα λαμπάκια συνέχεια, δεν γινόταν τίποτα. Τα δοκίμασα και στη μεγάλη την Amiga, δεν γινόταν τίποτα. Οπότε λέω, θα βάλω αυτό εδώ, στην αρχή που αυτό δούλευε ακόμα, θα το βάλω κανονικά μέσα, στην Amiga αυτή, για να μπουτάρει. Το βάζω και τελικά ούτε και μόνο το δούλευε. Το κοιμάζω πάλι στη μεγάλη την Amiga, δεν δούλευε ούτε στη μεγάλη την Amiga. Την πατήσαμε μεγάλη, λέω. Τώρα τι κάνουμε, τώρα δεν έχουμε δίσκους. Κάποια στιγμή τα πράγματα έρχονται έτσι που τα πράγματα είναι δύσκολα για όλους. Οπότε δύο δίσκοι των 2,5 ιντσών τα έφαγαν τα ψωμιά τους μετά από τόσα χρόνια. Μετρήστε τώρα χρόνια. Από το 2007, 17, 27 θα είχαμε σχεδόν 20 χρόνια. Και να πω ότι το δουλεύω συνέχεια, όχι, δεν το δουλεύα και συνέχεια. Εντάξει, κάποιες φορές τύχαινε να δουλεύει πάρα πολλές ώρες, αλλά τι να πω τώρα. Άρα το τέστην, πάπαλα. Και μία λύση υπάρχει για να βρούμε γιατριά, να καταλήξουμε σε κάρτες Compact Flash, και εφόσον αυτά τα δοκίμασα και στη μεγάλη Amiga να δω μήπως δουλεύουν, δεν δουλεύουν ούτε εδώ. Κάποια στιγμή τώρα, στις επόμενες μέρες, θα κάνω δοκιμή στο PC. Θα δοκιμάσω σε PC να δω αν διαμορφώνονται. Δυστυχώς θα χάσω τα πάντα μέσα. Ξέρετε ότι όταν διαμορφωθεί κάτι, πάπαλα. Εδώ μέσα έχει 3 λειτουργικά συστήματα. Έχει το Workbench και άλλα 2. Το AmiKit είναι το τρίτο. Το δεύτερο είναι το Amiga Sys. Αλλά δυστυχώς την πατήσαμε. Δεν θα δούμε τίποτα χαίρι από εδώ. Και ό,τι άλλο είχα μέσα σωσμένο, και ένας Θεός ξέρει τι είχα, όλα πάπαλα χαθήκανε. Τέρμα. Αυτό με στεναχωρεί. Ότι άντε ξανά να βρεις τι είχες, τι δεν είχες, και από την αρχή να κάνεις partition, να κάνεις 1002 σκάτα. Τέλος πάντων. Βαρετό, ναι, έχει καταδείξει βαρετό, παιδιά. Μετά από τόσα χρόνια έχει καταδείξει βαρετό να γίνεται αυτό το πράγμα. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι βρήκαμε άκρη και ότι η Amiga δεν χάλασε, δουλεύει. Με κάποιο τρόπο θα την αναστήσω, είτε θα είναι με ένα δίσκο, είτε με 2, είτε με κάποια κάρτα CF. Αυτός είναι ο λόγος όμως που καθυστερώ πλέον τα βίντεό μου, θα είναι λίγο πιο αργά, γιατί στο ενδιάμεσο προσπαθούσα να τη φτιάξω και άλλες φορές μου συνέβη αυτό, δεν ξέρω γιατί, τι πάθαινε και είχε θέματα, και την άνοιγα, την έκλεινα, την καθάριζα, τίποτα. Τελικά ήταν οι δίσκοι που τα πέταξαν τα περιστέρια, και ευτυχώς έχω τη μεγάλη που ακόμα λειτουργεί και είναι μια χαρά. Δεν είναι βέβαια φτιαγμένη όπως θα ήθελα να τη φτιάξω, γιατί δεν αφιέρωσα χρόνο, δεν είχα το χρόνο βασικά για να αφιερώσω και να μπορέσω να την κάνω όπως θα ήθελα να την έκανα, δηλαδή όπως είναι και η μικρή, φτιαγμένη με partition και τα λοιπά, αλλά πιστεύω κάποια στιγμή να τα καταφέρω μες στο χρόνο, να μου δώσει το χρόνο. Βέβαια τώρα θα μπλεχτώ πάλι ξανά με τη μικρή, ξανά μανά, αλλά αυτή τη φορά τα πράγματα είναι λίγο διαφορετικά. Θα δω αν δουλέψουν αυτοί, έχει καλώς. Αν δεν δουλέψουν, shoot, και θα πάρω Compact Flash. Τέλος. Compact Flash που θα είναι όμως συμβατές, όχι σαν και αυτές εδώ που φοράει αυτή. Αυτή εδώ φοράει Compact Flash, οι οποίες δεν είναι συμβατές και έχει πέσει ταχύτητα του κατά πάρα πολύ. Αυτό μου έδινε τελευταία 2,36. Με έδιναν οι δίσκοι ταχύτητα στην 030 Amiga. Ενώ στη μεγάλη που έπρεπε να είναι πολύ πολλαπλάσια, μου δίνει ένα 0,34, κάτι τέτοιο περίπου. Πάρα πολύ λίγο η ταχύτητά του, δηλαδή συγκριτικά. Και τα δύο βέβαια έχουν PFS. Είχαν, αυτό είχε. Πάπαλα. Δεν ξέρω τι γίνεται, παιδιά. Δεν ξέρω τι φταίει, τι κατάρα είναι αυτή. Και πολλές έτσι ατυχίες η μία πίσω από την άλλη. Τέλος πάντων, προχωράμε μπροστά και συνεχίζουμε με δύναμη. Ανεβάζω αυτό το βιντεάκι και θα ακολουθήσω μετά μια προσπάθεια να ανεβάσω το επόμενο
βίντεο από το τεύχος, το δεύτερο τεύχος του περιοδικού Amiga Computing. Στη συνέχεια αυτό, αν ανεβεί αυτό πρώτα ο Θεός, γιατί και το καταγραφικό μου κάνει νερά και αυτό έχει πρόβλημα. Αν τα καταφέρει έχει καλώς, αλλιώς αν καθυστερεί θα ξέρετε ότι έχει πρόβλημα με το καταγραφικό. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας. Τα λέμε στο επόμενο. Γεια.